Είχαμε μείνει λοιπόν στον γιατρό αυτόν, τον καθώς πρέπει, τον Καθαρεβουσιάνο λοιπόν, ο οποίος πάει λοιπόν. Α, έχουμε κι άλλα από εκεί. Λοιπόν, πάει λοιπόν ένας χωριάτης από τα Βερδικούσια στον γιατρό τον Καθαρεβουσιάνο. Του λέει αυτός, του δίνει ένα υπόθετο, λέει ανά 24 ώρες θα το τοποθετείτε εις τον προκτόν σας. Μάλιστα, γιατρέ, αυτός φεύγει. Δεν ρώτησε, σου λέει, φοβήθηκε. Ψάχνει ένα σπίτι, όλο το χωριό, που είναι αυτός ο προκτός, θα το χώσουν. Του λέει η γυναίκα, μην τρέπεσαι, του λέει πάρε. Ξαναπαίνει, λέει, γιατρέ, επειδή δεν άκουσα, λέει, συγγνώμη, τι είναι αυτός ο... Ξαναλέγει αυτός, προκτός είναι η απόλυξη στο πεφθισμένο. Δεν ήξερε το πρώτο, του βάλε και δεύτερο. Περνάνε 3 μέρες, το ξαναπαίρνει. Γιατρέ, τι είναι αυτό το απευθυσμένο και το απευθυσμένο. Λέει, γιατρός, τι άλλο να είπω, να το τοποθετήσετε στην έδρα σας. Παίρναν το χάπ, τα κομπάγαν στα τραπέζια, τα κομπάγαν τα πλακάκια. Τα κομπάγαν από βλέπαν ξύλο, που βλέπαν μάρμαρο, δεν πέναγε. Του λέει η γυναίκα, μην τρέπεσαι, ξαναπάρ' λέει, θα με βρήσει. Λέει, ξαναπάρ' λέει, θα με βρήσει. Το ξαναπαίρνει και γυρνάει ο άνθρωπος καταστεναχωρημένος. Τι έγινε, του λέει η γυναίκα, του με έβρισε. Μη είπε να το βάλω στον κόλο μου. Και νόμιζε ότι τον έβρισε.